Αφού κάθεσαι μόνος σου. Έχω κατεβάσει Poppy Playtime Chat. Έχω κατεβάσει κανένα βανιτά και δεν πιστεύω να βγει κοπιτά. Το copyright τι σημαίνει? Δεν ξέρω. Εντάξει, Google Translate. Έχω πορεία να δω πώς θα μαζέψουμε στο τέλος. Όπα, σπινάρισμα, Ρέιρορ Πέτερ, πώς και έτσι. Ναι, παίζω FNAF 6. Βασικά 7 είναι FNAF 7. Yes, παιδιά. Πώς βγάζουμε βίντεο? Πώς βγάζουμε κανάλι? Έχω σήμα παντού. Έχω περιόριστο. Πώς βγάζω σήμα? Πώς βγάζω? Ναι. Να δω. Πόσα κανάλια έχεις? Ενώ έχω βάλει πολλά εγγραφή. Θα μ' αρέσουν να κάνουν και τα καμπανάκια. Θα ρωτήσω κι εγώ να κάνω γραφή, Κατερίνα. Κατερίνα, πώς κάνει? Παιδιά, κοιτάξτε λίγο. Πώς? Το Poppy το έχεις? Ναι, το και το 2. Έλα, γιατί? Είσαι ο μόνος που δεν ενδιαφέρεται για το κανάλι και δεν με ρωτάς όλη την ώρα πλακίες. Εγώ θα σου κάνω γραφή, Ό,τι θέλεις. Και καμπανάκι. Πάμε να εξοπλιστούμε με τον Lamborghini, Mr. Piskinas και πάμε στο σόφι. Γιατί εκεί μιλάμε και μαμά, ρωτάς αν θέλεις εσύ. Όπα, ρε φίλε, πάρεις το Γιάννη, δεν θα μιλήσεις στο καμπανάκι. Τι, δεν θα μιλήσεις. Θες ή δεν θες? Όχι εσύ. Εδώ τι έπαθες το κανάλι? Εδώ τι έπαθες? Λέα, εδώ τι έπαθες? Δεν έχω πάθει κάτι, είναι ελιά. Ναι. Τότε δεν μπορείς να κάνεις. Κατά. Ρε, το πατάω. Δεν μιλάς. Γιατί, παιδιά, κοιτάξτε λίγο. Τι παίζεις? FNAF 7. Να κατεβάσω το καμπόκαλες. Ναι, δεν θα έχεις όλα. Το καμπόκαλες. Ναι. Κάνεις hack. Υπάρχει το hack. Λοιπόν, Θάνο. Παιδιά, με έχετε στριμώξει. Εγώ σε έχω στριμώξει. Γίνεται να μου κατεβάσει αυτή την εφαρμογή που κάνεις εσύ, αυτή την εφαρμογή.